φαίνεται ότι διαμορφώνεται μια Ευρώπη πολλαπλών ταχυτήτων, όχι οικονομικού επίπεδου, αλλά γεωπολιτικού συνεργασιών. Σε μια περίοδο αυθαιρεσιών, διότι ζούμε αναθεωρητισμό και αυθαιρεσίες παντού, όπου προέρχονται ακύρως από την Αμερική τώρα, που έχει δώσει τον τέμπολο των εξελίξεων, θα πρέπει να δούμε ότι σε ευρωπαϊκό επίπεδο, πάντα διότι αυτό μας ενδιαφέρει, πέρα των συμμαχιών γίνεται και μία αναδιάταξη οικονομικών πόρων και χειρισμού. Ο κύριος Μακρόν τι είπε στην πρώτη συνάντηση? Ότι πέρα ότι θα πρέπει να ενισχύσουμε την παρουσία μας στην Ουκρανία και να μην απέχουμε, έβαλε το δεύτερο στόχο, το πού θα πάει η Ευρώπη σχετικά με την ανακατανομή των πόρων για την αμυντική βιομηχανία, δηλαδή να πάρει περίπου 100 δις καταρχήν για να ενισχύσει την αμυντική βιομηχανία. Όλα αυτά σημαίνει ότι στο εσωτερικό μέτωπο δημιουργούνται διάφορες αποκλίσεις οικονομικού επίπεδου, όπου τις αντιμετωπίσουμε, θα τις αντιμετωπίσουμε, διότι αυτό θα έχει επιμερισμό προβλημάτων σε πάρα πολλές χώρες, ακόμα και σε πρώην χώρες, όπως είπατε, υπό την επίρρεια της τότε Σοβιετικής Ένωσης ή Ρωσίας, αλλά και στο νότο της Ευρώπης. Δηλαδή έχει αρχίσει μία συζήτηση με τον κύριο Μακρόν, όπου θέλει να διασώσει τον πολιτικό του ρόλο στην ίδια τη Γαλλία. Δεύτερον, εν ώψη της ανυπαρξίας πολιτικής ηγεσίας ή φυσικού προσώπου στην Ευρώπη, θέλει να αυτοκατοχυρωθεί ως ο leader της Ευρώπης, με δίκαιο ή άδικο τρόπο, αυτό θα το δείξει η ιστορία. Όμως, για να φτιαχτεί η Ευρώπη, η ατζέντα η οποία υπάρχει αυτή τη στιγμή στο τραπέζι είναι πώς τα έσοδα, τα λεφτά ή ο δημόσιος δανεισμός που θα γίνει πιθανά με το ευρωομόλογο να πάει μονομερός στη βιομηχανία και ενίσχυση του ποσοστού των εθνικών προπολογισμών στο ΝΑΤΟ ή στην αυτάρκεια προς αυτές τις δυνάμεις.